Λοιπόν, καταρχήν να πω ότι η Vodafone είναι ένας παγκόσμιος όμιλος τηλεπικοινωνιών, ο οποίος σχεδιάζει, αξιοποιεί και παρέχει λύσεις που αξιοποιούν την τεχνολογία μέσα σε ένα περιβάλλον που συνεχώς αλλάζει, που έρχονται συνέχεια νέες προκλήσεις και που οι κοινωνικές ανάγκες συνεχώς αυξάνονται. Το πολύ ενδιαφέρον, νομίζω, με την περίπτωση της Vodafone είναι ότι έχει πολύ ψηλά στην ατζέντα της το κομμάτι της κοινωνικής συνεισφοράς. Και αυτό το αποδεικνύει έμπρακτα, έχοντας δημιουργήσει μια ξεχωριστή ανεξάρτητη οντότητα, το Ίδρυμα Vodafone. Το Ίδρυμα έχει σαν φιλοσοφία του το Connecting for Good, το οποίο στην πράξη τι σημαίνει? Σημαίνει ότι αξιοποιούμε τις τεχνολογίες των τηλεπικοινωνιών για το κοινό καλό. Σε τομείς όπως είναι η πρόσβαση στην υγεία, η πρόσβαση στην εκπαίδευση, η αντιμετώπιση κοινωνικού αποκλεισμού και η αντιμετώπιση ανθρωπιστικών κρίσεων. Το Ίδρυμα έχει μια παρουσία σε 27 χώρες, εδώ και 26 χρόνια. Στην Ελλάδα δραστηριοποιούμαστε 16 χρόνια. Έχουμε συνεργαστεί και υποστηρίξει περισσότερους από 85 μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς και μόνο τον τελευταίο χρόνο οι αποφελούμενοι από τα προγράμματα που στηρίζουμε είναι περισσότεροι από 700.000. Το πρόγραμμα World of Difference δίνει την ευκαιρία σε νέους ανθρώπους να εργαστούν σε έναν μη κερδοσκοπικό οργανισμό της επιλογής τους και να κάνουν ουσιαστικά το όνειρό τους πραγματικότητα, κάνοντας τη διαφορά που αυτοί θέλουν στον κόσμο. Στο φετινό λοιπόν πρόγραμμα, μία από τις συμμετοχές, δεν θα πω η αγαπημένη μου, αλλά μπορείτε να καταλάβετε αυτό που πιστεύετε, ήταν η συμμετοχή της ΕΦΗΣ για την πλατφόρμα πρόσβασης για να δουλέψει στον οργανισμό Intermediact. Νομίζω ότι το project αυτό είναι ακριβώς αυτό που σαν Ίδρυμα Vodafone οραματιζόμαστε και θέλουμε να στηρίζουμε. Είναι η αξιοποίηση της τεχνολογίας, των δυνατοτήτων της τεχνολογίας για το κοινό καλό. Άρα για μας ήταν πάρα πολύ ευτυχή συγκυρία η συμμετοχή του οργανισμού και της ΕΦΗΣ στη φετινή διοργάνωση του World of Difference και μάλιστα είναι και κάτι σαν ένας προάγγελος για το πώς θέλουμε στο μέλλον να πάει αυτό το πρόγραμμα. Θέλουμε περιπτώσεις σαν τη δικιά σας, σαν το δικό σας οργανισμό και το συγκεκριμένο project να είναι τα project που θα μπορούμε να στηρίζουμε και θα μπορούν να φέρουν τη διαφορά στον κόσμο. Για μας το Ίδρυμα Vodafone το να επενδύουμε στους νέους αποτελεί πολύ μεγάλη προτεραιότητα. Πιστεύουμε πάρα πολύ στις γνώσεις τους, στο πάθος τους, στο όραμά τους, στον τρόπο που βλέπουν τα πράγματα και στη θέληση που έχουν να αλλάξουν τον κόσμο. Άρα το να δημιουργούμε ευκαιρίες εργασιακής εμπειρίας με ένα κοινωνικό αποτύπωμα είναι για μας ένας βασικός στόχος, καθώς αναγνωρίζουμε το μοναδικό ρόλο που μπορούν να διαδραματίσουν στην σημερινή ελληνική πραγματικότητα. Δεν είναι τυχαίο ότι το συγκεκριμένο πρόγραμμα, το World of Difference, ήταν ένα πρόγραμμα παγκόσμιας εμβέλειας. Σε άλλες χώρες έχει σταματήσει. Παρ' όλα αυτά, στην Ελλάδα το συνεχίζουμε ακριβώς λόγω των κοινωνικο-οικονομικών συνθήκων, της πολύ υψηλής νεανικής ανεργίας, αλλά και του γεγονότος ότι παράλληλα με την ευκαιρία που θέλουμε να δίνουμε στους νέους ανθρώπους, θέλουμε να στηρίζουμε και το έργο των μη κερδοσκοπικών οργανισμών, οι οποίοι με κάποιο τρόπο πρέπει απρόσκοπτα να μένουν πιστοί στις αξίες που έχουν και να μπορούν να επιτελούν τους δικούς τους στόχους. Άρα, με αυτόν τον τρόπο νιώθουμε ότι ενισχύουμε και την δικιά τους βιωσιμότητα, γιατί υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που ο εργαζόμενος που εμείς έστω για 6 μήνες καλύπτουμε τη θέση τους είναι ο μοναδικός έμιστος εργαζόμενος σε αυτούς τους οργανισμούς. Άρα, όλο αυτό το να έχεις έναν άνθρωπο που συστηματικά είναι εκεί και μπορεί να δουλέψει πάνω σε ένα project κάνει πολύ μεγάλη διαφορά. Και νιώθουμε ότι μέσα σε αυτά τα 8 χρόνια που τρέχει το πρόγραμμα έχουμε καταφέρει να δημιουργήσουμε μια μικρή κοινότητα ατόμων και οργανισμών, οι οποίοι έχουν αφήσει το δικό τους κοινωνικό αποτύπωμα και έχουν να δείξουν και έμπρακτα αποτελέσματα. Παραδείγματος χάρη, από τους νικητές της τελευταίας χρονιάς του World of Difference και από τους οργανισμούς, οι επωφελούμενοι ήταν περισσότερο από 70.000 άτομα. Οπότε, επειδή στα κοινωνικά προγράμματα πάντα μιλάμε και για αντίκτυπο, έχει μεγάλη σημασία ότι πράγματι μέσα σε αυτό το διάστημα που μπορέσαμε και καλύψαμε τις θέσεις αυτές, μπόρεσαν να φέρουν αυτά αποτελέσματα και να υποστηρίξουν ευάλωτες κοινωνικές ομάδες σε κάθε περίπτωση. Για μας η τεχνολογία είναι μέσα στο DNA μας. Δεν μπορεί τίποτα να κάνουμε χωρίς την τεχνολογία και είναι πολύ χαρακτηριστικό το γεγονός ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή προγράμματα που
είτε μέσω του World of Difference, είτε μέσα από άλλα μας προγράμματα, μπορούμε και υποστηρίζουμε, τα οποία αν δεν υπήρχε τεχνολογία, απλά δεν θα μπορούσαν να γίνουν. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το πρόγραμμα, η πλατφόρμα πρόσβασης, που πραγματικά, αν δεν υπήρχε η τεχνολογία των τηλεπικοινωνιών, απλά αυτοί οι άνθρωποι θα ήταν καθυλωμένοι και θα έπρεπε να βασιστεί ο καθένας στη δικιά του δύναμη και θέληση και αποφασιστικότητα για να μπορέσει να βγει έξω σε αυτή την πόλη. Αντίστοιχα, ένα πρόγραμμα που τρέχει το Ίδρυμα στην Αυστραλία έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί η τεχνολογία μπορεί είτε κάτι που δεν θα γινόταν να γίνει, είτε κάτι που θα γινόταν με πολύ αργούς ρυθμούς να γίνει πάρα πολύ γρήγορα. Έτσι λοιπόν υπάρχει ένα πρόγραμμα, το Dream Lab, το οποίο χρησιμοποιεί την υπολογιστική δύναμη του κινητού. Είναι μια εφαρμογή που κατεβάζει ο χρήστης και το βράδυ που κοιμάται και το κινητό είναι σε αδράνεια, προσφέρει τα data σου, όλα αυτά τα data συγκεντρώνονται και δημιουργείται ένας virtual υπερυπολογιστής, ο οποίος κάνει computations με αποτέλεσμα να ενισχύει την έρευνα για τον καρκίνο. Άρα, και είναι ένα Ινστιτούτο στην Αυστραλία, το Ινστιτούτο Garvan, που κάνει έρευνα για τον καρκίνο, και άρα αποτελέσματα τα οποία θα χρειαζόντουσαν μήνες για να μπορέσουν να βγουν, βγαίνουν μέσα σε διάστημα 1 ή 2 εβδομάδων. Άρα η τεχνολογία θεωρώ ότι μπορεί να παίξει καθοριστικό ρόλο στο κομμάτι της κοινωνίας και της κοινωνικής αλλαγής. Για μας το Ίδρυμα όλα τα προγράμματα την έχουν στο κέντρο του στην τεχνολογία. Παραδείγματος χάρη έχουμε ένα πρόγραμμα τηλεατρικής, το οποίο ουσιαστικά δίνει πρόσβαση στην υγεία σε 100 απομακρυσμένες περιοχές σε όλη την Ελλάδα. Και χάρη στο δίκτυο και χάρη στα τεχνολογικά εργαλεία και τα ψηφιακά εργαλεία δημιουργείται ένας ηλεκτρονικός φάκελος του ασθενή, μπορούν να έχουν πρόσβαση σε υπηρεσίες υγείας που σε άλλη περίπτωση δεν θα είχαν. Φανταστείτε τώρα τη Γάβδο ή το Σουφλί. Μπορούν να επικοινωνούν με γιατρούς στο κέντρο της Αθήνας, στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών, καρδιολόγους, πνευμονολόγους, να τους κάνουν γνωματεύσεις, και σε αυτούς τους ανθρώπους να ενισχύεται βέβαια το αίσθημα ασφάλειας, να μην χρειάζεται να ταξιδέψουν και η ζωή να έχει έναν πιο κανονικό ρυθμό. Νομίζω ότι για οποιοδήποτε οργανισμό, όποιος και αν είναι ο στόχος του και αξίες του και το όραμά τους, χωρίς τη χρήση της τεχνολογίας, τα πράγματα δεν μπορούν να προχωρήσουν όπως θα προχωρούσαν. Είναι απαραίτητο για την ίδια τη βιωσιμότητα, για να μπορούν να αποδεικνύουν, γιατί ακόμα και στο κομμάτι το κοινωνικό, ακόμα και στην κοινωνία των πολιτών, τα πράγματα πρέπει να λειτουργούν όπως λειτουργούν σε οποιαδήποτε μικρή ή μεγάλη εταιρεία. Και εκεί καλείσαι να φέρεις αποτελέσματα και εκεί καλείσαι να αποδείξεις τη δουλειά σου. Άρα οποιαδήποτε χρήση ψηφιακού εργαλείου και τεχνολογίας μπορεί να σε βοηθήσει και να μεγιστοποιήσεις το αποτέλεσμά σου και να τραβήξεις περισσότερους εθελοντές και η δουλειά σου τελικά να φανεί και σε πολύ περισσότερο κόσμο. Άρα νομίζω ότι είναι μονόδρομος και πρέπει όλοι οι οργανισμοί να στραφούν προς τα εκεί. Ακόμα και στο κομμάτι του fundraising, γιατί για οποιοδήποτε μη κερδοσκοπικό οργανισμό αποτελεί κλειδί το να κάνεις μια πλατφόρμα crowdfunding, όπως ας πούμε εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε στο World of Difference, υποστηρίζουμε έναν οργανισμό που λέγεται Διαβάζω για τους άλλους, οι οποίοι ο Θοδωρής, που είναι ο νικητής μας και τρέχει αυτό το πρόγραμμα, που είναι γενετής τυφλός, είναι γενετής τυφλός και γενετής υπέροχος, γιατί ουσιαστικά αυτοί οι άνθρωποι που είναι οι περισσότεροι εθελοντές πάνε και διαβάζουν είτε λογοτεχνικά βιβλία είτε πανεπιστημιακά συγγράμματα σε ανθρώπους που για κάποιο λόγο δεν μπορούν να διαβάσουν, είτε επειδή είναι τυφλοί, είτε επειδή λόγω κάποιας ασθένειας δεν μπορούν να κρατήσουν βιβλίο, αναλφάβητοι. Και αυτή τη στιγμή στείνει μια crowdfunding πλατφόρμα προκειμένου ο οργανισμός να αποκτήσει το δικό του στούντιο ηχογράφησης. Πώς γίνεται αυτό? Με ένα εργαλείο τεχνολογίας. Άρα είναι πάλι μια πλατφόρμα που θα μπει ο κόσμος με εργαλεία τεχνολογίας, το επικοινωνούν στον κόσμο εκεί έξω για να μπορέσουν να το στηρίξουν, και μόνο έτσι θα μπορέσουν να βρουν τους πόρους αυτούς και να μπορέσει να προχωρήσει. Σε έναν οργανισμό που αρχικά, έτσι όπως το ακούς, λες, δεν χρειάζεται τεχνολογία, διαβάζουν βιβλία σε κόσμο που δεν μπορεί να διαβάσει. Στα αλήθεια όμως, για να μπορέσουν να πάνε παρακάτω και το αποτέλεσμα να μεγιστοποιηθεί και οι υποφελούμενοι να είναι πολύ περισσότεροι, χρειάζεται τεχνολογία. Όλη μας η φιλοσοφία είναι το connecting for good, η αξιοποίηση της τεχνολογίας για το κοινό καλό. Και πλέον, γιατί η χρηματοδότηση που παίρνουμε είναι 50% από το Group Foundation στην Αγγλία, 50% από την κάθε χώρα που υπάρχει ίδρυμα. Πλέον μας το έχουν
μέχρι τώρα μας λέγανε τεχνολογία, αλλά λίγο αν κάποιος έλεγε ότι ναι, αλλά κάνω και ένα πρόγραμμα, ξέρω εγώ, για τους άστεγους, εντάξει, σε άφηναν. Πλέον μας έχουν πει ότι η χρηματοδότηση θα πηγαίνει μόνο στα projects που έχουν τεχνολογία. Άρα το ζητούμενο είναι προγράμματα όπως η πλατφόρμα αυτή, όπως άλλα προγράμματα που θα σας πω στην πορεία, που μπορούν να σου δώσουν αποτελέσματα που δεν θα τα είχες αλλιώς. Η Vodafone, σαν Vodafone, έχει και άλλους πυλώνες. Έχει το diversity και inclusion, χωρίς απαραίτητα το κομμάτι του το ψηφιακό μέσα. Έχει την ενδυνάμωση των γυναικών. Έχει την καλλιέργεια δεξιοτήτων στους νέους. Όχι, εκεί είναι digital skills, αλλά τέλος πάντων έχει το περιβάλλον. Αλλά σαν ίδρυμα 100% και γι' αυτό υπογράφουμε. Όλοι η Vodafone υπογράφει, ας πούμε, The future is exciting. Πάλι συνδέεται με την τεχνολογία, αλλά εμείς υπογράφουμε connecting for good, το connecting με την έποψη του connectivity. Κοίτα, νομίζω, έτσι όπως τα άκουσα, ότι αυτό που κάνετε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα, να φροντίσετε το αποτέλεσμα όλης αυτής της προσπάθειας να ακουστεί όσο πιο πολύ γίνεται, να ψάξετε, συζητώντας, να βρείτε ευκαιρίες, να βρίσκετε ευκαιρίες να το παρουσιάζετε, γιατί θα κάνει πολύ μεγάλη διαφορά. Και εμείς όσο μπορούμε σε αυτό να είμαστε δίπλα μας, είτε στο να επικοινωνηθεί, είτε στο δεν ξέρω, τι άλλη ανάγκη μπορείτε να έχετε, να δημιουργήσουμε δεσμούς, είναι φοβερά σημαντικό. Δεν το ήξερα πριν μου το πείτε και χαίρομαι πάρα πολύ και χαίρομαι που είναι και ένας οργανισμός από την Πάτρα, μη πατρινούς, αλλά από την Πάτρα σε όλο αυτό και πρωτοστατεί. Γιατί, ναι, το συζητάγαμε και πριν, σαν χώρα στο κομμάτι της ψηφιακής απορρόφησης, των digital skills, είμαστε πολύ πίσω. Κάπου διάβαζα ότι και στο κομμάτι των σπουδών έχουμε από τις 28 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είμαστε 26η, μόνο 1,6% του πληθυσμού μας, των παιδιών μας, πάνε σε αυτές τις κατευθύνσεις και σπουδάζουν αυτά τα επαγγέλματα, ενώ στα αλήθεια είναι skills τα οποία μπορεί να μην γίνεις προγραμματιστής, αλλά να δουλεύεις σε μια μη κερδοσκοπική οργάνωση, να δουλεύεις στη Vodafone ή οπουδήποτε άλλο, να γίνεις δικηγόρος, οτιδήποτε και να σου φανούν χρήσιμα. Οπότε, και επειδή είμαστε και μια κοινωνία που οι μη κερδοσκοπικές οργανώσεις έχουν σημαντικό ρόλο και θα έχουν και πρωτοστατούν σε πολλά θέματα, πρέπει με κάποιο τρόπο η δουλειά τους να γίνει αποδοτικότερη και αποτελεσματικότερη. Άρα, συνεχίστε το, ολοκληρώστε το και διαδώστε το όσο μπορείτε. Και εμείς, όπως μπορούμε να σας στηρίξουμε, είμαστε εδώ. Λοιπόν, συμβουλεύω τους οργανισμούς που είναι ήδη στην σύμπραξη, όπως έχει κάνει η Intermedia στην Ελλάδα και ήρθε σε εμάς, αντίστοιχα να πάνε να αναζητήσουν είτε το Ίδρυμα Vodafone, είτε την ίδια τη Vodafone, είτε αντίστοιχες συνεργασίες που έχουν, να μπορέσουν να αξιοποιήσουν όλο αυτό το know-how και το expertise που φέρνει η σύμπραξη και όλη η δουλειά που κάνει, η έρευνα που κάνει και τα project που κάνει, για να μπορέσουν αντίστοιχα να βοηθήσουν τις μη κερδοσκοπικές οργανώσεις σε όλες αυτές τις χώρες.